Αρνούμαι να πιστέψω ότι χάθηκαν άνθρωποι, ότι πέθαναν άνθρωποι, 57 ψυχές εκείνη τη μέρα. Ακόμα δεν μπορώ να το πιστέψω ότι εν έτη 2023 ήρθαν δύο τρένα στην ίδια γραμμή από αντίθετη κατεύθυνση και συγκρούστηκαν. Είναι αδιανόητο. Στο τρένο είχα να μπω από το 1985. Έφτασα στο σταθμό Λαρίσης 7 και 15 περίπου, 7 και 20 έφευγε το τρένο και γινόταν ένας πανζουρλισμός. Ναι, η αρχική μας θέση ήταν στο 5ο βαγόνι, το εισιτήριό μας δηλαδή ήταν στο 5ο βαγόνι. Μπήκαμε μέσα, είδαμε ότι υπήρχε πολυκοσμία, οπότε είπαμε ότι αφήνουμε τα πράγματά μας και θα πάμε στο κηλικείο. Και θυμάμαι ότι λίγο έξω από την Αθήνα, νομίζω κάπου στην Τιθωρέα, το τρένο κουνιότανε πάρα πολύ. Λίγα λεπτά πριν γίνει η σύγκρουση, παίζαμε ένα παιχνίδι, ερωτήσεων μεταξύ μας. Βγάζαμε κάποια βίντεο, κάναμε γενικά πλάκα. Θυμάμαι σε ένα βίντεο που είχαμε βγάλει, έλεγε ο Στέλιος Βόλα ένα από τα ταξίδια μας στη Θεσσαλονίκη με τρένο και του έλεγα λες είναι το τελευταίο μας. Και καλά παραπέμπαμε στο χωρισμό για αστείο. Έφυγα από το βαγόνι όπου καθόμουν για να πάω να πάρω έναν καφέ και ψάχνοντας να βρω να καθίσω στο βαγόνι 2 που ήταν οι άνθρωποι, είδα όλο αυτό τον νεαρό κόσμο που καθόταν στο βαγόνι νούμερο 2 που ήταν γεμάτο. Πίσω μου βρισκόταν ο Τάσος που σε κάποια στιγμή έβγαλα τον μπουφάν μου και κατά λάθος τον χτύπησα, τον ενόχλησα και γύρισα και του είπα συγγνώμη και μου είπε δεν πειράζει. Φτάσαμε στη Λάρισα, κατέβηκαν μερικοί επιβάτες. Ξεκίνησε το τρένο, έκανε ένα γκρακ έξω από τη Λάρισα, δηλαδή μόλις ξεκίνησε, σαν να άλλαξε γραμμή. Και βλέπουμε ότι υπάρχει κάποια αναστάτωση των υπαλλήλων του τρένου. Μιλούσε δυνατά και έλεγε σήμερα ρε, δεν δουλεύει τίποτα, λέει και έχω ένα τρένο γεμάτο κόσμο. Μετά τα κορίτσια μας ρώτησαν, η Φραντζέσκα και η Μάρθη, τι ώρα φτάνουμε στη Θεσσαλονίκη και τους είπαμε ότι φτάνουμε στις 12 και 25. Ώσπου έρχεται η στιγμή στις 11 και 23, όπου νιώθουμε ένα απότομο φρενάρισμα. Εκεί που καθόμουν, αυτό με πέταξε μια όθηση πίσω. Και για μένα προσωπικά μαυρίζουν όλα, εκεί πέρα. Και κάπως ξεκίνησαν τα πράγματα να γίνονται δύσκολα. Πρώτα είδα την κοπέλα που καθόταν δίπλα μου να εκτοξεύεται. Χτυπούσε με το πρόσωπο στο διαχωριστικό τζάμι που υπάρχει και ξαναεπέστρεφε στη θέση της. Άνοιξα τα μάτια μου γιατί είχα μόνιμα κλειστά και αυτό που σκεφτόμουν ήταν ότι δεν θέλω να πεθάνω. Το βαγόνι σερνότανε, σβήσαν τα φώτα, σπάσαν τα τζάμια. Εγώ απλά θυμάμαι τους ήχους κυρίως. Δηλαδή θυμάμαι το σπάσιμο των τζαμιών, θυμάμαι τα ουρλιαχτά του κόσμου που φώναζε βοήθεια,
βγάλτε μας, τι έγινε. Η πρώτη αίσθηση ήταν ότι τι έγινε, εκτροχιάστηκε το τρένο. Και το πρώτο πράγμα που ακούω είναι η Εύη να λέει βοήθεια, γιατί είχε εγκλωβιστεί. Από εκεί που έχεις ένα βαγόνι το οποίο έχει μέσα τουλάχιστον 15 άτομα, 20, ξαφνικά δεν υπάρχει κανένας. Αρχίζω λοιπόν να ψάχνω το Στέλιο, να φωνάζω Στέλιο, Στέλιο. Οπότε με τον μπαμ, εμένα με πετάει ψηλά και με πετάει προς τη μεριά του κηλικείου και τη φωτιά, που σημαίνει ότι σηκώνοντας δεν βλέπω τίποτα. Δεν έχω ιδέα τι γίνεται από κάτω. Δεν μπορείς να καταλάβεις. Υπάρχει φωτιά, καπνός και το μόνο που ακούς είναι τσιρίδες. Ακούς διαφορετικές φωνές που φωνάζουν βοήθεια. Προσπαθείς να αναπνεύσεις, γιατί κάθε εισπνοή σου καίει τα πάντα. Τσούζουν μάτια, τσούζουν ρουθούνια και είναι πνευμόνια, δεν είναι εύκολο. Σε δευτερόλεπτα προσπαθούσα να σκεφτώ τι να κάνω, γιατί σκέφτηκα να φύγω και χωρίς να βοηθήσω την Εύη και είχα τύψει μετά γι' αυτό. Και δεν ξέρεις τι να κάνεις, δεν ξέρεις αν πρέπει να σώσεις τον εαυτό σου, αν πρέπει να βοηθήσεις τους άλλους, αν μείνεις να βοηθήσεις, μήπως καείς κι εσύ εκεί. Η φωτιά ήταν από τη δεξιά του και βλέπω από την αριστερή τη μεριά ένα άσπρο σύννεφο, όπως είναι τα σύννεφα της βολγής, άσπρο καπνό, μέσα στο σκοτάδι. Και στο 1 μέτρο από μένα κάνει ένα και εξαφανίζεται προς τα πάνω. Οπότε μου λέει εδώ είμαι και ουσιαστικά στα δεξιά μας είχε μία τρύπα και του λέω πάμε από εδώ να βγούμε. Θυμάμαι ακούμπησα το χέρι μου για να σταθεροποιηθώ και κάηκα. Αρκετά κοψίματα, αρκετό αίμα μέσα στο βαγόνι μου. Και λέω στην Εύη πήδα, πρέπει να φύγουμε. Ήταν μια φωτιά που δεν έχω ξαναδεί στη ζωή μου. Και κάνουμε τύπου 10 βήματα και βλέπουμε ένα κινητό ξεκλείδωτο και πρώτα βλέπουμε τον μπαμπά μου. Και του λέω, μπαμπά, κι εγώ θέλω να μας πάρεις. Και αρχίσαμε να βλέπουμε κάτω, γύρω-γύρω εκεί, σε εκείνη την έκταση, κοντά στο βαγόνι, το βαγόνι που ήταν το κηλικείο και στις μηχανές που συγκρούστηκαν, ανθρώπινα κορμιά, ανθρώπινα κομμάτια και εκείνα τα βαγόνια τα μπροστά να λιώνουν όπως λιώνει το βούτυρο μέσα σε μια κατσαρόλα, να λιώνουν κομμάτια από το τρένο. Μιλάμε για ένα σημείο που μπορεί να βρεις ό,τι ανθρώπινο μέλος θέλεις. Χέρια, πόδια, αυτιά, κομμάτια από κορμιά, κεφάλια. Έχει ό,τι μπορείς να φανταστείς. Είναι λες και το στήσανε για να το τραβήξουν με κάμερα πραγματικά. Μία μυρωδιά, αυτή τη μυρωδιά που λένε όλοι, που δεν μπορώ να την προσδιορίσω τι ακριβώς ήτανε. Λάστιχο, πετρέλαιο, λάδια, σάρκα, δεν ξέρω. Και εκεί κοιτάω ευθεία και συνειδητοποιώ ότι υπάρχει ένα βαγόνι μπροστά το οποίο έχει κοντέινερ. Τότε κατάλαβα ότι έχει γίνει σύγκρουση και πάνω από τα κοντέινερ υπάρχει ένας δρόμος κεντρικός. Οπότε η μόνη λύση ήταν κάπως να πάμε σε αυτό το δρόμο, τον κεντρικό. Ναι, και έτσι σηκωνόμαστε όρθιοι και περπατάμε το χωματόδρομο, ανεβαίνουμε ένα λόφο, στον οποίο λόφο ήταν ο Στέλιος μπροστά μου και εγώ ήμουν από πίσω του και κάποια στιγμή έπεσα και λέω τώρα τέλος, θα πέσει πάνω μου και δεν θα ξανασκωθούμε. Αλλά ευτυχώς ήταν ένας κύριος, θυμάμαι, είχαν βάλει ένα σαν καλώδιο και κρατιόμασταν από αυτό το καλώδιο και κάπως έτσι σηκώθηκα και προχωρήσαμε, ανεβήκαμε το κοντέινερ, το κατεβήκαμε, ανεβήκαμε άλλο ένα λόφο και βγήκαμε στην Εθνική Οδό. Όταν ανεβήκαμε στις ράγες, εγώ ένιωσα ότι η πλάτη μου ήταν μουσκεμα και νόμιζα ότι έπεσα σε κάποια υγρά ή σε νερά και έκανα το χέρι μου πίσω στην πλάτη και το έβγαλα και ήταν μέσα στα αίματα. Ήμουνα μαύρος από τους καπνούς, τα ρούχα μου μυρίζανε πάρα πολύ αυτό το καμένο. Είχα παντού γυαλιά πάνω μου, στο δέρμα μου, στα αυτιά μου, στα μάτια μου
ακόμα δεν υπήρχε ασθενοφόρο, κανένα ασθενοφόρο. Και αρχίσαμε μετά να ακούμε τις πρώτες σιρήνες που φτάνανε. Εγώ πήγα στο ασθενοφόρο και τους λέω ότι έχω μια πληγή, μια γρατζουνιά στην πλάτη. Γυρνάει και με κοιτάει και μου λέει: έχεις φαχτεί, αλλά δεν μπορώ να σε βοηθήσω γιατί κάτω έχουμε κροτηριασμένους. Όπου εγώ είχα τραύματα και εγκάβματα δευτέρου βαθμού, η Βασιλική είχε σπασμένους σπονδύλους. Ο καθένας ό,τι έκανε για τον άλλον. Η αίσθηση της φωτιάς ήταν τόσο έντονη και τόσο μεγάλη που δεν μπορούσε να πλησιάσει κανείς εκεί κοντά. Δεν θυμάμαι να προσπαθούν να σβήσουν τη φωτιά όσο ήμουν εκεί. Και κάπου στο σταθμό ξεκινάει ο πραγματικός θυμός. Δεν ήθελα να δω κανέναν και τίποτε άλλο. Ήθελα να πάω στο σπίτι μου και να συνεχίσω να ρουλιάζω. Θυμάμαι ότι όσο ήμασταν στο πούλμαν με έπαιρνε η μαμά μου στα τηλέφωνα και με ρωτούσε ονόματα από παιδιά και τα φώναζα και δεν ήταν μέσα. Την οικογένειά μου, τη γυναίκα μου και τα παιδιά μου. Αυτούς σκέφτηκα. Αλλά όταν βγήκαμε έξω και είδαμε όλα αυτά που είδαμε, σκεφτόμουν και όλους αυτούς τους γονείς που πολλοί από αυτούς ήρθαν εκεί στο σταθμό Λαρίσης, φέραν τα παιδιά τους, τα αφήσαν να ανεβούν στο τρένο για να πάνε στις σχολές τους στη Θεσσαλονίκη και είπα ότι αυτοί οι γονείς δεν θα τα ξαναδούν αυτά τα παιδιά. Τι να πω. Μπορείς να καταλάβεις ότι δεν μπορεί να το συλλάβει το μυαλό σου ότι μπορεί να ήμουν σε ένα σημείο που πέθανε κόσμος, κάηκε, ξαϊλώθηκε, ή μπορεί να ήμουν στο σημείο εγώ και την ώρα που εγώ έφευγα και έσωζα τον εαυτό μου. Άλλοι και γόντουσαν. Άλλοι ήταν τραυματισμένοι και πέθαναν από τα τραύματά τους. Με κατέβασαν κάτω, με πήγαν με καρότσι μέσα στα υπήγοντα και εγώ όταν βγήκαμε το φορείο στο διάδρομο έβλεπα όλο σακούλες με φρομάρ, φορέα. Εγώ από το νοσοκομείο δεν έχω εικόνες γιατί ουσιαστικά με διασωληνώνουν και αργότερα ανεβαίνω στη Θεσσαλονίκη. Φεύγω για την εντατική θεραπεία της Θεσσαλονίκης στο Παπαγεωργίου, μένω μέσα 7 με 8 ημέρες μέσα στη ΜΕΘ, οπότε και βγαίνω από τη ΜΕΘ και πηγαίνω στην πλαστική χειρουργική όπου νοσηλεύομαι για 1 μήνα περίπου επιπλέον. Λέγανε ότι υπάρχει σύγκρουση εμπορικής με επιβατικό. Εκεί κατάλαβα ότι υπάρχει κόσμος ο οποίος δεν έχει βρεθεί, υπάρχει κόσμος ο οποίος δυστυχώς δεν είναι πλέον εδώ. Αυτό. Είχαν φτάσει 17. Αυτό το οποίο έζησα, που βλέπεις το θάνατο μπροστά σου, λες παιδιά δεν ξέρω, να μην το ζεις, γι' αυτό λέω να μην το ζεις κανένα. Καλύτερα να πεθάσεις μια και έξω. Άμα δεις το θάνατο μπροστά και δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, είσαι εγκλωβισμένος μέσα σε ένα τέτοιο, δεν υποφέρεται αυτό το πράγμα. Δεν υποφέρεται να ξέρεις ότι θα πεθάνεις. Εγώ ήμουν στο νοσοκομείο μέχρι την Παρασκευή, Τρίτη έγινε το δυστύχημα. Μέχρι την Παρασκευή που γύρισα στο σπίτι δεν είχα κάνει μπάνιο, το μαλλί μου είχε καεί, χωρίς να έχω έρθει σε επαφή με τη φωτιά. Όταν έκανα μπάνιο πέφτανε από μέσα γυαλιά, κομμάτια από το τρένο. Τα γυαλιά αυτά είχαν μπει μέσα στο μπουφάνι, στις τσέπες, όταν έσκυψα κάτω και τα μάζεψα σε ένα σακουλάκι που το είχα μέσα στην τσέπη από τότε, τις 2 χρόνια που πέρασαν.
Αυτό που πέρναγε η Βασιλική ίσως να ήταν ακόμα χειρότερο από το σωματικό που πέρναγα εγώ μες στο νοσοκομείο. Ήταν όλη η ψυχική φθορά που είχε μέσα από συγγενείς και φίλους που πηγαίνανε και τη ρωτάγανε πού ήταν ο αδερφός μου, πού ήταν ο φίλος μου, πού ήταν το παιδί μου, που αυτό ψυχικά και μόνο να το κάνεις εικόνα είναι πολύ πιο βαρύ από τα εγκάβματα που μπορεί να είχα εγώ μες στο νοσοκομείο, τα οποία θα έβαζα κάτι και θα γινότανε καλά. Ναι, η αλήθεια είναι ότι επειδή είχα ανεβάσει ένα βίντεο στο προφίλ μου και ουσιαστικά ήμασταν στο κηλικείο στις 10:40, από αυτό το βίντεο λοιπόν στάθηκε πολλοί κόσμος και πληροφορήθηκε για το ποιοι βρίσκονταν γύρω μας. Από αυτό λοιπόν το βίντεο είχαν πάρει αφορμή πάρα πολλοί συγγενείς, είτε θυμάτων είτε επιζώντες, και μας στέλνανε μηνύματα και μας λέγανε άμα θυμάσαι, ότι άμα έχεις δει την αδερφή μου, άμα έχεις δει τον αδερφό μου, άμα έχεις δει το γιο μου. Ναι, ήταν πολύ δύσκολο. Άσχημα συναισθήματα και άσχημες εικόνες. Και είναι πράγματα που δεν θέλω κανείς άνθρωπος ούτε να τα δει ούτε να τα νιώσει. Και εγώ υπέφερα από τύψεις. Επειδή κατάγομαι από το Μουζάκι και σταματάει το τρένο στα Παλιοφάρσαλα και πηγαίνει μετά Καρδίτσα, Τρίκαλα, Καλαμπάκα, περνάει από αγροτικούς δρόμους και αφύλακτες γραμμές. Και γι' αυτό το λόγο πάντα έκλεινα πίσω. Αυτό εμένα μου κόστισε σε τύψεις. Γιατί πήρα τη θέση από έναν άλλον άνθρωπο που δεν σκέφτηκε το ίδιο με μένα. Αισθάνθηκα ότι σαν να το έκανες και εμένα. Και λέω γιατί εγώ το σκέφτηκα αυτό και άλλος δεν το σκέφτηκε. Να κάνει και αυτός το ίδιο. Όποιος και ήταν αυτός. Αν επηρέασε τη ζωή μου λοιπόν. Ένα κομμάτι μας πέθανε εκείνο το βράδυ. Σκοτώθηκε εκεί. Έκανα να κοιμηθώ μια εβδομάδα. Αντιστοίχως φαΐ, νερό, καμία... Όπως και για κανένα μήνα δεν είχα καμία επικοινωνία με κανέναν. Για κανένα λόγο. Έκανα τουλάχιστον 6 μήνες να πω ότι θα επιστρέψω στην εργασία μου. Και καλώς ή κακώς έχω διώξει πολύ κόσμο από κοντά μου. Αν επηρέασε τη ζωή μου. Όχι, δεν είμαι ο ίδιος άνθρωπος. Είμαι κάτι εντελώς διαφορετικό από αυτό που ήμουν πριν. Πλέον, δηλαδή, η ζωή σου κυμαίνεται σε μια ευθεία μέτρια γραμμή. Δεν είσαι ποτέ πολύ χαρούμενος γιατί σκέφτεσαι ότι υπάρχουν άνθρωποι που βρεθήκατε εκεί, ενώθηκαν οι ζωές σας, έστω και για λίγα λεπτά, και πλέον δεν είναι εδώ να αισθανθούν αυτά τα συναισθήματα, οπότε δεν σου αξίζει να είσαι πολύ χαρούμενος. Ανταυτού δεν σου αξίζει να είσαι ούτε πολύ λυπημένος, γιατί εσύ είσαι εδώ και υπάρχουν άνθρωποι που δεν είναι εδώ αυτή τη στιγμή για να αισθανθούν οποιοδήποτε συναίσθημα. Τα τραύματα επουλώνονται. Και τα σπασίματα και τα χτυπήματα, αυτά όλα επουλώνονται. Αυτό που δεν επουλώνεται και δεν θεραπεύεται είναι αυτό το ψυχολογικό και όλες αυτές οι εικόνες τις οποίες είδαμε όλοι εμείς που ήμασταν εκεί και δεν επουλώνεται ο πόνος αυτών των ανθρώπων που έχασαν τα παιδιά τους. Τι λιγότερο είχαν αυτοί που σκοτώθηκαν, τι περισσότερο είχα εγώ. Γιατί να σκοτωθούνε, γιατί να μην ζήσουν κι αυτοί. Αυτό ήταν το κυριότερο, γιατί να μην ζήσουνε. Δεν είμαι εγώ πιο τυχερή από 57 ανθρώπους που πέθαναν. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δεν γίνεται εγώ να είμαι πιο άξια, να είμαι εδώ από όλους εκείνους τους 57.
Αποδοχή για μας ήρθε μετά από πολύ καιρό. Αποδοχή πλέον του συμβάντος, αποδοχή ότι φύγανε τόσα παιδιά, αποδοχή στο μέσα μας ότι το ζήσαμε όλο αυτό και πρέπει να μείνουμε δυνατοί ο ένας δίπλα από τον άλλον ώστε να το ξεπεράσουμε και να επιστρέψουμε σε αυτό που ήμασταν πριν. Αυτό σημαίνει αποδοχή για εμάς. Βλέποντας αυτή τη φωτογραφία και συγκρίνοντας την με το τώρα, αυτό που βλέπω διαφορετικό σε μένα είναι ότι τότε είχα μια πιο πολύ ανεμελιά και τώρα νομίζω ότι αυτό έχει φύγει μετά από το δυστύχημα. Νομίζω τώρα, κοντά στα 2 χρόνια, έχω αρχίσει να αντιλαμβάνομαι τι έχει γίνει, γιατί και πιο πριν το έβλεπα, απλά μέσα μου δεν το δεχόμουν. Δεν ήθελα να το δεχτώ. Το σημείο που έγινε το δυστύχημα, πλέον μετά το δυστύχημα δεν ξανανέβηκα σε τρένο στην Ελλάδα. Εγώ τουλάχιστον για 1 μήνα μετά έβλεπα συνέχεια στον ύπνο μου τη Φραντζέσκα με τη Μάρθη, συνέχεια. Και έλεγα, μακάρι να μπορούσαμε εκείνη την ώρα να τους πούμε σηκωθείτε και φύγετε. Όταν μας ρώτησαν τι ώρα θα φτάσουμε, να τους πούμε φύγετε, μην κάθεστε εδώ. Αυτό επικρατεί κυρίως από τότε. Γιατί να γίνει αυτό το έγκλημα. Δεν το ξεπερνάς ποτέ. Δεν μπορώ να νιώσω ότι θα χάσω ξανά ούτε 1 δευτερόλεπτο από τη ζωή μου. Δεν είναι εδώ αυτά τα παιδιά. Από τη στιγμή που δεν είναι εδώ αυτά τα παιδιά, η δικαίωση δεν θα έρθει ποτέ. Μπορούν να τα φέρουν εκείνα τα παιδιά. Τι να πεις στη μάνα και τον πατέρα που έχασε το παιδί του. Τι να του πεις. Συνέχισε τη ζωή σου με ποιον τρόπο. Με ποιον τρόπο. Πόσο κοστολογήσαν τη ζωή μας. Εμένα περισσότερο από αυτό δεν με ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Θέλω να μάθω για τον κάθε έναν μας ξεχωριστά πόσο κοστολογήσαν τη ζωή μας. Θα πω έγκλημα χωρίς τιμωρία. Αυτό είναι. Έγινε κάτι το οποίο ήταν εγκληματικό. Δεν μπορούν να μου λένε ότι έτυχε. Δεν μπορούν να μου λένε ότι η έκρηξη που έγινε ήταν από τις μηχανές. Είδαν αυτό το μανιτάρι στο βίντεο. Μυρίσαν αυτά που μυρίσαμε εμείς. Νιώθω θυμό και οργή 2 χρόνια τώρα. Θεωρώ ότι οι επιζώντες είμαστε ζωντανή απόδειξη ενός εγκλήματος. Τα παιδιά έζησαν τον θάνατο, τον έζησαν. Τώρα τι δικαίωση θα έρθει δεν ξέρω, η αλήθεια μας. Τίποτα άλλο. Δηλαδή, τι πρέπει να γίνει, να θρηνήσουμε άλλους 57 νεκρούς. Μάλλον είμαστε αναλώσιμοι. Αυτό που έγινε στα Τέμπη είναι εμπόλεμη ζώνη. Ούτε σε ταινία. Δεν νικέται αυτό το οποίο έγινε εκεί. Δεν συγκαλύπτεται αυτό. Δεν υπάρχει. Όσους τόνους μπάζα να βάλουν απάνω, δεν συγκαλύπτεται. Ό,τι και να κάνουν. Ό,τι και να κάνουν. Τους ξεπερνάει όλους. Προσωπικά έστειλα την αίτησή μου να καταθέσω τον Οκτώβρη και δεν έχω πάρει κάποια απάντηση. Ούτε αν έχω κάποιο στοιχείο, όταν έχω να πω κάτι παραπάνω. Και γνωρίζω και πολλούς επιζώντες φυσικά που δεν έχουν καλεστεί για να καταθέσουν μαρτυρία. Θα ήθελα για να πω και αυτά που ξέρω και ό,τι είδα και ό,τι μύρισα, αλλά δεν με έχει καλέσει. Δεν ξέρω γιατί. Θάνατο. Όταν σκέφτομαι τα Τέμπη, μόνο θάνατο μπορώ να σκεφτώ. Τέμπη από εδώ και πέρα Είναι η κόλαση. Είναι η κόλαση. Είναι ένα καταραμένο μέρος, οπότε αυτό Τέμπη θα πει κόλαση.